Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις ξύστρες. Οι ξύστρες βγαίνουν σε διάφορα προφίλ. Το ίσιο και διάφορα καμπύλα. Είναι ένα κομμάτι ατσάλι, το οποίο το ακονίζουμε με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Πρέπει να είναι λίγο λεπτό για να είναι λίγο εύκαμπτο. Ένα σετάκι σαν αυτό εδώ είναι σχετικά φθηνό να το αγοράσετε και θα σας φανεί, πιστεύω, πολύ χρήσιμο. Μπορείτε όμως να φτιάξετε και μόνοι σας διάφορες ξύστρες από λάμες παλιών πριονιών. Ίσως όμως αυτό το δούμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Η ξύστρα για μένα είναι μια ενδιάμεση κατάσταση ανάμεσα στο γυαλόχαρτο και στο ροκάνι. Αφαιρεί πολύ πιο γρήγορα υλικό από το γυαλόχαρτο, αλλά το ροκάνι, αν το ρυθμίσουμε να κόβει χοντρά, μπορεί να κόψει πολύ πιο γρήγορα από την ξύστρα. Κάνει πιο πολύ κόψιμο παρά γυαλοχαρτάρισμα. Βολεύει πάρα πολύ για να αφαιρούμε κόλλες, να αφαιρούμε σημάδια επιφανειακά στο ξύλο κτλ. Πάμε όμως πρώτα να την ακονίσουμε. Εδώ βλέπουμε σε μεγέθυνση το προφίλ της ξύστρας, δηλαδή κάπως έτσι. Πρώτα θα την ακονίσουμε στο να γίνει τετραγωνισμένη η πλευρά της. Και μετά με ένα ειδικό εργαλείο ή με ένα σκληρό κυλινδρικό κομμάτι, όπως ας πούμε ένα κατσαβίδι, θα φτιάξουμε τον εθέρα, γιατί η ξύστρα κόβει με τον εθέρα. Και για την ακρίβεια δεν είναι τελείως κάθετος ο εθέρας, είναι κάπως έτσι. Θα δημιουργήσουμε δηλαδή έναν μικρό γάτζο, που αυτό είναι το σημείο με το οποίο κόβει η ξύστρα. Πάμε όμως πρώτα να την κάνουμε τετραγωνισμένη. Αν είμαστε αρχάριοι, μπορούμε να βάλουμε την πέτρα μας στη μέγενη και ένα τετραγωνισμένο ξυλαράκι, έτσι ώστε να είμαστε σίγουροι ότι αυτή η πλευρά και αυτή είναι 90 μοίρες. Και έτσι να κρατήσουμε κόντρα την ξύστρα μας και να είμαστε σίγουροι ότι δουλεύουμε κάθετα. Βέβαια αυτή η μέθοδος θα μας χαράξει την πέτρα. Πάμε όμως να τη δούμε. Εδώ πιάνω τον εθέρα από παλιά ακονίσματα. Μπορώ να τον καθαρίσω λίγο πάνω στην πέτρα. Για να είμαι σίγουρος ότι δεν υπάρχει ο παλιός εθέρας. Και τώρα να κάνω αυτή τη δουλειά που είπαμε. Εγώ πάντως προτιμώ μία λεπτή λίμα αντί για την πέτρα, γιατί η λίμα δεν χαλάει τόσο εύκολα. Αφού δουλέψουμε την πάνω πλευρά, πρέπει να αφαιρέσουμε και τον εθέρα από τα πλάγια. Τώρα με αυτό το εργαλείο που λέγεται Burnisher ή με ένα κατσαβίδι θα φτιάξουμε το γάτζο στον εθέρα. Όπως βλέπετε είναι ένας κύλινδρος από ατσάλι. Θέλουμε να βγάζουμε ροκανίδια. Λοιπόν, άμα βγάζει σκόνη, δεν είναι ακονισμένη. Βλέπετε εδώ, βγάζει σκόνη. Εγώ τη χρησιμοποιώ την ξύστρα πολύ συχνά όταν θέλω να καθαρίσω τις κόλλες. Πάμε να
τετραγωνίσουμε και μια στρογγυλή. Είπαμε, πρώτα την κάθετη πλευρά. Παίρνουμε τον εθέρα. Και βάζουμε γάτζο. Αυτό το δουλεύουμε πολύ σε εσωτερικές καμπύλες. Και αντίστοιχα και εδώ. Παίρνουμε τον ευθέρα. Και φτιάχνουμε καινούριο. Αυτό είναι για εξωτερικές καμπύλες. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα αφαιρεί τα σημάδια. Ναι, χαρά. Αυτά, παιδιά, για τις ξύστρες. Πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Αξίζει να αφιερώσετε λίγο χρόνο στο να μάθετε να τα χρησιμοποιείτε. Θα σας γλιτώσουν πολύ περισσότερο χρόνο στο μέλλον. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά.